Πάμε. Ιάκωβος Καμβάλης, Athens Throwdown 2024, WOD 1, Κατηγορία Master. κατηγορία Master. Κιλά. 15 κιλά. Έξι μέτρα. Ωραία. Μετά θα το ανοίξουμε, μετά θα τη δείξουμε μετά. Δείξε λίγο και το... το μέτρο. Κουτί, 60 πόντους. Ωραία. Ωραία. Όχι, άστο έτσι, δεν σε εμποδίζει. Λοιπόν. Έτοιμος. Πάμε. Σε 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Ωραία, εκεί. Ωραία. Μετράς. Πόσα. Μπράβο Ιάκωβε, πάμε, κράτα. Κράτα. Ωραία, εκεί. Μπράβο Ιάκωβε, μικρό ρεστ, πάμε. Μικρό ρεστ. Και μπες. Εκεί, βάλε το πόδι σου. Και αναπνοές. Φου. Ωραία. 1 λεπτό ακόμα. Πάμε πάλι άλλα 6. Ωραία. 40 δεύτερα. Ωραία. Πάμε πες τώρα, πες να... Μισό λεπτό. Τελευταία φορά είναι. Όσα βγουν, πάμε. Πάμε για πεντέλα, 35. 20 δεύτερα. Ωραία. Να πίνεις τώρα, πες. Ωραία. 10. Πάμε ένα ένα. 2 θέλω Ιάκωβε. Πάμε 5 δεύτερα. Μπράβο ρε Ιάκωβε. Μπράβο, ρε. Ωραία. 2, 1, μπαίνεις μπέρμπι. Ωραία. Βρες ρυθμό. Πάμε. Πάμε, βρες ρυθμό. Πάμε να πιάσουμε τα 30. Βοηθάτε το παιδιά. Πάμε, πάμε. Πάμε. 3. Τι καλό. Πάμε πέσε. Πάμε. Ωραία. Τώρα που ηρεμήσαν τα πόδια και η ανάθεση, βρες ρυθμό. Πάμε πιο γρήγορα. Ωραία. Πίεσε λίγο. Μπράβο, έλα. Ωραία. 2 λεπτά ακόμα. Μπορείς, δώσε. Πάμε, μην κάθεσαι. Μπράβο, πάμε. 1,5 λεπτό. Τέλεια. 16, πάμε. Αριθμό.
Πέσει. 18, πάμε, έλα. Πάμε, πάμε, πάμε. Ωραία. 1 λεπτό. Τώρα, γρήγορα. Πάμε, 30 κάνεις άνετα, έλα, πάμε. Έλα, έλα, έλα. Πέσε. Πάμε, Ιάκωβε. Πάμε. Μισό λεπτό. Πάμε. Ανέβασε λίγο ρυθμό. Στόχης, μπράβο. Ωραία. 20 δεύτερα. 15 δεύτερα. Πάμε. Μπράβο, Ρέξε. Παίρνα απέναντι. Ωραία. Μπορείς να μπεις. Πάμε. Μπράβο. Ωραία. Βρες αναπνοές. Πάμε. Τώρα το έχεις. Πάμε. Κράτα. Τρία λεπτά ακόμα. Μπράβο, Ιάκωβε, κράτα αριθμό. Μπράβο, πας πολύ καλά, πάμε. Πάμε. Μην πέφτεις. Μπράβο. Ωραία. Πάμε. 2 λεπτά ακόμα. Ανέβασε λίγο. Μπράβο, πάμε. Τελειώνει. Ανέβασε λίγο, μην πέφτεις. Λιγότερο από 2 λεπτά είναι. Πάμε. Δεν έχεις κάτι άλλο μετά. Πάμε. Μπράβο. Εκεί. Έλα, Ιακωβάρα, πάμε. 1,5 λεπτό ακόμα. Ανέβασε το 1300. Ανέβη τώρα. Πάμε. Ας τον λίγο. Ωραία. Κεντρώσου εδώ. Πάμε. Ένα λεπτό. Πάμε 1 λεπτό, Ιάκωβε. Ιάκωβε. Τώρα δώσ' τα όλα, έλα. Τώρα τα 50 σπάς πάμε. τώρα. Τώρα τράβα. Να περάσει το βίντεο, πάμε. 80 πάμε. 40 δεύτερα. Μισό λεπτό. Είκοσι. Πάμε τώρα. Έλα, δώσ' το. Δώσε το.
Όλα. Όλα, 10 10. δεύτερα είναι. 5 κουπιές καλές θέλω. 5, 3, 2, 1. Time. Μπράβο ρε.